Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Λαψόγλου από τη Λαψόγλου Tractors. Λοιπόν, είχαμε την τύχη να φιλοξενήσουμε ένα Ford 3000 σήμερα και θέλαμε να σας το δείξουμε. Λοιπόν, ένα ιστορικό τρακτέρ, παιδιά. Ένα ιστορικό τρακτέρ με παραγωγή από το 1965 έως το 1975. 45 ύπους, τρικύλινδρο, 2.900 τα κυβικά του. Σας το παρουσιάζουμε για ποιο λόγο. Γιατί σίγουρα όλοι περάσατε από ένα τέτοιο τρακτέρ. Λοιπόν, αυτά τα τρακτέρ ακόμα αγωνίζονται στα χωράφια. Ακόμα δίνουν ψωμί σε αυτούς που τα έχουν. Σε εμάς εδώ δεν ήρθε για καμιά επισκευή, για κάποιο πρόβλημα. Θέλω να του βάλουμε ένα υδραυλικό τιμόνι εδώ πέρα για να είναι πιο εύκολο στο χρήστη. Λοιπόν, δεν υπάρχουν λόγια για αυτό το τρακτέρ. Είναι κάποια συγκεκριμένα μοντέλα, τα οποία μοντέλα όπως είναι το Ferguson το 135, όπως είναι το Fiat το 640 έχουν μείνει στην ιστορία. Λοιπόν, ένα ιστορικό Ford 3000